Γεια σας και πάλι. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε φτιάξει ένα repository που το ονομάζαμε Arduino και σε αυτό το βίντεο θέλω να φτιάξουμε ένα πραγματικό project από την αρχή. Δεν θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά δεν θα είναι και εύκολο. Πρώτη φορά θα κάνουμε ένα project. Τι εννοώ? Ότι τις προηγούμενες φορές απλά είχαμε να διαχειριστούμε ένα ηλεκτρονικό στοιχείο και πώς φτιάχνω τον κώδικα γι' αυτό. Τώρα θέλω να δουλέψουμε πάνω σε μία ιδέα. Δηλαδή, έχουμε ένα πρόβλημα, ένα αρχικό πρόβλημα και εμείς οργανώνουμε τον τρόπο που πρέπει να το λύσουμε. Τώρα, σε αυτό το project θα εφαρμόσουμε διάφορες τεχνικές, όπως είναι, ας πούμε, η κατασκευή συναρτήσεων, οι δομές επαναλήψης, όπως είναι οι for, οι while, πολλές if, πράγμα που δεν το έχουμε ξανακάνει, οπότε εκεί βρίσκεται η δυσκολία, αλλά δεν είναι και τόσο όσο ακούγεται. Πριν όμως προχωρήσουμε σε αυτό, θέλω λίγο να σας δείξω πώς μπορώ να διαγράψω το repository το οποίο είχα φτιάξει. Ας πούμε ότι το Arduino δεν το χρειάζομαι άλλο, έτσι κι αλλιώς ήταν ένα τεστ για να δούμε αν δουλεύει η διεπαφή του Visual Studio Code με το GitHub. Οπότε μπαίνουμε μέσα στο repository, στο Arduino, πατάμε στα settings και πηγαίνουμε κάτω-κάτω, όπου θα δούμε υπάρχει ένα danger zone που γράφει εδώ και στο τέλος γράφει delete this repository. Πατάμε εδώ και για λόγους ασφαλείας, για να μην το σβήσει κάποιος κατά λάθος, ζητάει ως επαλήθευση να γράψεις αυτό εδώ πέρα που γράφει εδώ. Στην ουσία είναι το username, slash και το repository που θέλεις να διαγράψεις. Πατάς ότι καταλαβαίνω ότι θέλω να το διαγράψω τέλος πάντων και το διαγράφεις. Πάει αυτό το κομμάτι, θα ξαναεπανέλθουμε σε λίγο στο GitHub. Λόγω του ότι δεν έχω τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να σας δείχνω live το κανονικό Arduino, θα δουλέψω εγώ στο Tinkercad, εσείς μπορείτε να δουλέψετε στο Visual Studio Code, όπου ήδη έχετε κάνει τη διεπαφή με το Arduino IDE. Και αργότερα, αφού δω ότι δουλεύει στο Tinkercad, θα μεταφέρω τον κώδικα μου στο Visual Studio Code, έτσι ώστε να τον ανεβάσω στο GitHub. Θα το δείτε και στην πορεία, δεν είναι κάτι. Πηγαίνω Circuit, Create New Circuit. Ποια είναι η ιδέα αυτού του project? Θέλω να φτιάξω ένα μετρητή bits από ένα byte. Πώς θα γίνει αυτό? Θα έχω δύο κουμπιά. Το ένα κουμπί θα αυξάνει το νούμερο από το byte αυτό, ενώ το άλλο κουμπί θα μειώνει το νούμερο. Δηλαδή, τι θέλω να πω, θα πατάω το ένα κουμπί, θα πηγαίνει από το 0 στο 1, στο 2, στο 3. Αν πατήσω το άλλο κουμπί, θα πάμε πίσω. Από το 3 θα πάω στο 2. Τώρα, όπως καταλάβατε, τα μπουτόν θα είναι ο έλεγχος, με τα μπουτόν θα γίνεται ο έλεγχος για το αν θα αυξάνεται ή θα μειώνεται ο αριθμός. Μιλάμε πάντα για διαδικό σύστημα αριθμής, έτσι, οπότε για να έχουμε ένα byte χρειαζόμαστε 8 bits. Αυτά τα bits θα είναι LED, δηλαδή ο αριθμός θα απεικονίζεται σε LED. Θα έχουμε οπότε 8 LED και 2 κουμπιά. Τα LED θα είναι η απεικόνιση του αριθμού στο διαδικό σύστημα αριθμίσης, ενώ ο έλεγχος θα γίνεται από τα δύο buttons. Άρα τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε σίγουρα δύο buttons, τα βάζω εδώ, και 8 LED. Ωραία. Σίγουρα χρειαζόμαστε και 8 αντιστάσεις, οι οποίες θα είναι της τάξης των 220 ohm, και αυτό γίνεται για τα LED. Το έχουμε πει σε προηγούμενα βίντεο. Οπότε θέλουμε επίσης 8 αντιστάσεις. Σίγουρα θέλουμε ένα breadboard για να τα βάλουμε πάνω αυτά και σίγουρα θέλουμε και ένα Arduino. Δεν θέλουμε κάτι άλλο, οπότε το κλείνουμε. Ας τοποθετήσουμε λίγο στο breadboard τα ηλεκτρονικά στοιχεία μας. Ας αφήσουμε λίγο κενό εδώ, έτσι ώστε να ξεχωρίζει η τετράδα, το nibble τέλος πάντων, της ψηλής τάξης, αυτά που έχουν μεγαλύτερη αξία εννοώ σαν bits, που είναι αυτά τα 4. Δηλαδή σκεφτείτε ότι αυτό θα απεικονίζει το 128, αυτό θα απεικονίζει το 64, 32, 16, 8, 4, 2 και 1. Ωραία, και ας βάλουμε τις αντιστάσεις. Το βίντεο αυτό θα χωριστεί λογικά σε περισσότερα από ένα part, γιατί θα βγει αρκετά μεγάλο. Οπότε λέω να τα χωρίσω με τον εξής τρόπο. Στο πρώτο να γίνει μόνο το κύκλωμα
και το ανέβασμα της εικόνας του κυκλώματος στο GitHub, πράγμα που είναι αρκετά σημαντικό, να μπορεί ο άλλος να δει δηλαδή πώς συνδέσαμε εμείς όλα αυτά τα ηλεκτρονικά στοιχεία. Και έπειτα να ξεκινήσουμε ίσως σε δύο part το κομμάτι του προγραμματισμού, γιατί επίσης θα είναι αρκετά μεγάλο και δεν θέλω ένα βίντεο να βγει πάρα πολύ ώρα. Οπότε παίρνουμε την υγείωση από εδώ, τη συνδέουμε στο breadboard. Καλό είναι, είπαμε, να χρησιμοποιούμε τα σωστά χρώματα, έτσι ώστε να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Επίσης θέλουμε τα 5 V να πάνε στο breadboard. Και καλό είναι και εδώ πέρα να το κάνουμε κόκκινο. Και ας ενώσω λίγο τη υγείωση εδώ. Τα 5 V ίσως και να μην τα χρειαστώ, δηλαδή τα 5 V θα τα χρειαζόμουν μόνο αν χρησιμοποιούσα τα μπουτόν μου με αντίσταση pull down. Ίσως και να μην το χρειάζομαι, εν πάση περιπτώσει θα το δούμε στην πορεία. Εγώ λέω τα συγκεκριμένα μπουτόν να τα χρησιμοποιήσω με αντίσταση pull up και όχι με pull down. Οπότε θα πρέπει να βάλουμε το ένα του στο pin στην υγείωση και το άλλο τους το pin να το βάλουμε, ας πούμε, στο 2 και στο 3 αντίστοιχα, στα pin του Arduino. Τώρα, ας πούμε, αν θέλουμε λίγο να έχουμε διαφορετικό χρώμα το ένα από το άλλο, ok, όλα καλά. Τώρα, από το θετικό πόλο, την άνοδο δηλαδή του LED, θέλουμε να πάμε στα pin τα οποία, στα ψηφιακά pin τα οποία έχει το Arduino εδώ, οπότε θέλουμε 8 pins, ένα για κάθε LED. Τώρα θα μου πει κάποιος ότι θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε shift register και να χρησιμοποιήσουμε ακόμα λιγότερα pins αντί για 8, να έχουμε ένα για κάθε LED. Υπάρχουν κάποια τσιπάκια τα οποία μπορείς να διαχειριστείς πάρα πολλές εξόδους, όπως είναι τα LED στη συγκεκριμένη περίπτωση, χρησιμοποιώντας λίγες εισόδους από το Arduino. Αυτό θα το δούμε όμως σε επόμενα βίντεο, σας προλαβαίνω να μην το σχολιάσει κάποιος αυτό, γιατί είναι σπατάλη αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιώ 8 θύρες εισόδου του Arduino για 8 LEDs. Ωραία, ok, οπότε ξεκινάμε, θα ξεκινήσουμε από αυτή την άκρη. Θα το βάλω στο 4, αυτό θα το βάλω στο 5, αυτό θα το βάλουμε στο 6, αυτό θα το βάλουμε στο 7 και πάμε από εδώ αυτή τη φορά, αυτό θα το βάλω στο 8, αυτό θα το βάλω στο 9, αυτό θα το βάλω στο 10 και τέλος αυτό θα το βάλω στο 11. Τώρα, εάν θέλετε, μπορείτε τα συγκεκριμένα καλώδια, ας πούμε, να έχουν ένα διαφορετικό χρώμα σε σχέση, ας πούμε, το ένα με το άλλο, έτσι ώστε να ξεχωρίζουμε λίγο το τι γίνεται. Βέβαια, νομίζω είναι αρκετά εύκολο το κύκλωμα, δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, θα κάνουμε όμως λίγο διαφορετικά. Ναι, ok, αυτό θα το αφήσουμε πράσινο, brown, pink και τέλος purple. Λοιπόν, όπως βλέπετε, οπότε έχουμε 8 LED, έχουμε 2 κουμπιά. Αυτό είναι όλο το κύκλωμα. Το μόνο που δεν έχουμε κάνει είναι να υγειώσουμε, να βάλουμε δηλαδή στη υγείωση τον ακροδέκτη της καθόδου των LED. Πράγμα που είναι πολύ εύκολο. Ωραία, δεν είναι και το καλύτερο κύκλωμα. Θα μπορούσατε να κάνετε λίγο πιο καλό κύκλωμα από εμένα. Δηλαδή θέλω να πω τα καλώδια πέφτουν το ένα πάνω στο άλλο, αλλά εντάξει. Και μείναν άλλα 3 LED. Ωραία. Το κύκλωμά μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, τώρα, αφού έχουμε κάνει το κύκλωμα, κανονικά πρέπει να σιγουρευτούμε ότι αυτό το κύκλωμα λειτουργεί. Εντάξει, καταρχάς,
Αυτό να το βάλουμε κατευθείαν πάνω εδώ για να ξεχωρίζει. Επίσης, από αυτή τη μεριά έχω χρησιμοποιήσει, αν δείτε, δηλαδή τα πήρα υποτίθεται με τη σειρά του breadboard, δηλαδή αυτό ήθελα να είναι συνδεδεμένο στον ακροδέκτη της ανόδου. Δεν είναι όμως, λόγω της διαχωριστικής γραμμής που έχει στη μέση, οπότε θα πρέπει να ενώσουμε αυτά που έχουμε χρησιμοποιήσει έτσι και να τα βάλουμε και στο ίδιο χρώμα. Ας πούμε, νομίζω αυτό ήταν pink, ναι, και τέλος αυτό που είναι mauve. Τα υπόλοιπα δηλαδή που τα χρησιμοποιήσαμε από την άλλη μεριά, δεν θα έχουμε πρόβλημα. Τα υπόλοιπα pins βλέπουμε ότι τα πήρα κατευθείαν από την άνοδο, από το pin της ανόδου. Ωραία, οπότε τώρα είναι όλα καλά. Σε αυτή τη φάση θα έρθω να βγάλω μία print screen το κύκλωμά μου, να το αποθηκεύσω όπου θέλω εγώ. Ας πούμε ότι θα το πω screen ή μάλλον θα το πω circuit. Ότι είναι το κύκλωμα. Το αποθηκεύω στις φωτογραφίες. Πάμε τώρα στο GitHub. Για την ακρίβεια σε αυτή τη φάση πρέπει να σιγουρευτώ ότι δουλεύει, αλλά εγώ είμαι σίγουρος ότι δουλεύει αυτό το κύκλωμα. Οπότε πάμε τώρα στο GitHub. Λοιπόν, ας φτιάξουμε ένα καινούριο repository. Τώρα, αυτό το repository θα το πω bit counter. Να έχει κάποια σχέση τέλος πάντων με αυτό που κάνει όντως το project μας. Το δημιουργώ. Ωραία. Τώρα, για να κάνω κάποιο commit μέσα σε αυτό το repository, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το Visual Studio Code. Δεν γίνεται από το Tinkercad προφανώς. Οπότε, θα πάω εδώ στο Tinkercad. Ας σβήσω αυτά που είχε γραμμένα. Και θα πάω επίσης στο Arduino IDE. Θα φτιάξω ένα καινούριο. Μάλλον, θα κάνω απλά save. Φτιάξω ένα καινούριο και θα κάνω απλά save στο φάκελο που ήμουν και πριν, δηλαδή στο Arduino Project, και θα ονομάσω το αρχείο bit counter. Δεν έχει σημασία να είναι ίδια, απλά εγώ θέλω να είναι ίδια. Οπότε φτιάχνουμε ένα bit counter, ανοίγουμε το Visual Studio Code, open folder, να ανοίξουμε τον φάκελο bit counter. OK, τον ανοίγουμε. Βλέπουμε ότι προς το παρόν δεν έχει δημιουργήσει αυτό το .vs code. Για να το κάνει αυτό, πάντα, θα πρέπει να το κάνουμε initialize το Arduino και μας ρωτάει πάντα ποια θα είναι τέλος πάντων η θύρα, ποιο θα είναι το Arduino που χρησιμοποιούμε έτσι ώστε να το γράψει στο JSON αρχείο. Έτσι. Ωραία. Το έχει γραμμένο, όλα καλά. Βλέπουμε ότι δεν είναι συνδεμένο με το GitHub εδώ με κάποιο τρόπο. Λογικό είναι. Οπότε πάμε πάλι να ακολουθήσουμε αυτά που λέει το GitHub. Προφανώς θα πρέπει να κάνουμε git init αρχικά για να δημιουργήσει τον κρυφό φάκελο .git. Οπότε git init. Μια χαρά. Βλέπουμε ότι τώρα υπάρχει διασύνδεση με το master. Σίγουρα έχει φτιαχτεί το .git όπως είχαμε δει την προηγούμενη φορά. Ένα δεύτερο βήμα σίγουρα είναι να κάνουμε add το origin. Ωραία. Αυτή η εντολή. Και τέλος να κάνουμε push τις αλλαγές που υπάρχουν. Δηλαδή ο κώδικας αυτός. Το τίποτα δεν είναι. Εντάξει, δεν γράφει κάτι, αλλά θα τον κάνουμε ένα push. Παρ' όλα αυτά, επειδή μιλάμε για ένα λίγο πιο επαγγελματικό, όπως είπαμε, project, θέλουμε να έχει readme, θέλουμε να πούμε στον χρήστη τι ακριβώς πρέπει να κάνει, τι θέλαμε να κάνουμε και μάλιστα στο readme θέλω να βάλω και εικόνα, την εικόνα μάλλον που έχω αποδικεύσει από το κύκλωμα που έφτιαξα στο Tinkercad. Οπότε τελικά δεν είναι και τόσο άχρηστο το Tinkercad στην προκειμένη περίπτωση, γιατί τουλάχιστον μπορώ να αποθηκεύσω την εικόνα του κυκλώματος. Ενώ αν ήταν απλά μια φωτογραφία του κινητού, ας πούμε, από το πραγματικό κύκλωμα, δεν θα ήταν τόσο εύκολο να καταλάβει ο άλλος τον τρόπο που έχουμε συνδέσει τα ηλεκτροσυνικά στοιχεία πάνω. Οπότε, πάμε να δούμε τι μας λέει για να φτιάξουμε το readme. Λέει πάρε αυτή την εντολή, κάντε copy-paste και θα δεις ότι θα σου δημιουργήσω ένα αρχείο που λέγεται readme. Να το. Ωραία. Οπότε τώρα οι αλλαγές γίναν 4. Είναι
τα δύο που υπάρχουν στο .vs Code και ο κώδικας που έχουμε φτιάξει για το Arduino και το αρχείο README. Οπότε πηγαίνω εδώ, στις αλλαγές δηλαδή εδώ του Visual Studio Code, εδώ, γράφω ένα μήνυμα, create, ας πούμε, bit counter code, πατάω Ctrl και Enter για να τις πάρει τις αλλαγές και τελικά git push origin στο master που είναι το κύριο branch που έχω. Περιμένω να ανέβουν οι αλλαγές. OK, και πηγαίνουμε να κάνουμε refresh στην σελίδα μας. Όλα καλά, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα readme και μάλιστα γράφει αυτό που θέλουμε, το όνομα του αρχείου, bit counter. Υπάρχει το .ino που δεν έχει τίποτα αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε γράψει κάτι στον κώδικα. Πάμε να δούμε πώς θα περάσουμε αυτή τη φωτογραφία, την εικόνα τέλος πάντων που τραβήξαμε το print screen. Πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει issues. Θα κάνουμε ένα καινούριο. Και τι μας λέει εδώ, ότι μπορώ να σύρω αρχεία ή να τα πάρω από το File Manager τέλος πάντων, να πατήσω εδώ και να μου ανοίξει τις φωτογραφίες ή μπορώ απλά να τα πετάξω μέσα με drag and drop. Οπότε εγώ θα διαλέξω αυτή τη φωτογραφία που τράβηξα, θα κάνω ένα open, περιμένουμε να γίνει upload, έγινε upload και βλέπουμε ότι μας έχει βγάλει αυτό εδώ πέρα το link, να το πούμε και έτσι. Το παίρνω copy. Δεν κάνω κάτι, δεν πατάω submit κάτι τέτοιο, το παίρνω copy, πηγαίνω στο code, πηγαίνω στο αρχείο readme, είτε πατάω μέσα εδώ, είτε πατάω το μουλιβάκι που έχει εδώ στο readme στην αρχή και προσθέτω αυτό το τέλος πάντων link που μας έβγαλε πριν το issues. Πηγαίνω κάτω-κάτω και πατάω commit changes. Οπότε βλέπουμε ότι το έχει προσθέσει στο readme και τώρα μπαίνοντας απλά στο repository βλέπουμε ότι μας έχει την εικόνα του κυκλώματος που έχουμε κατασκευάσει. Τώρα βέβαια με το μολυβάκι μπορούμε, αν θέλουμε από πάνω, να γράψουμε την λέξη circuit και άνω κάτω τελεία, να αφήσουμε και ένα κενό, κάπως έτσι ας πούμε, και να κάνουμε πάλι commit changes. Βλέπουμε ότι τώρα μας έχει γράψει και τη λέξη circuit, οπότε αν πάμε στο bit counter, με το που μπαίνεις βλέπεις το κύκλωμα και γενικά μπορείς να γράψεις ό,τι άλλη πληροφορία θέλεις. Αυτό νομίζω είναι αρκετά ωραίο, να μπορεί να δει ο άλλος και το κύκλωμά σου. Φυσικά αν το κάνατε και λίγο καλύτερα, γιατί εγώ ας πούμε έχω τραβήξει ευθείες γραμμές, ενώ να φαίνεται ακόμα καλύτερα το κύκλωμα, όχι ότι δεν φαίνεται τώρα, θα ήταν άκρως επαγγελματική η δουλειά. Οπότε στο επόμενο βίντεο θα ξεκινήσουμε λίγο να δούμε τον κώδικα και θα κάνουμε κάθε φορά commit όταν έχουμε κάποια σοβαρή αλλαγή στον κώδικα. Όταν δημιουργήσω π.χ. κάποιες μεταβλητές, όταν δημιουργήσω κάποια συνάρτηση που υπολογίζει κάτι, τότε θα κάνω commits και ένα σοβαρό σχόλιο, ένα ωραίο comment δηλαδή, για να καταλαβαίνει ο άλλος που διαβάζει τον κώδικά μου τι ακριβώς έκανα, αυτή η αλλαγή, τι αποτέλεσμα είχε στο project μου. Οπότε αυτά από μένα σε αυτό το βίντεο, τα λέμε την επόμενη φορά.